Προσέχτε, περνάω. Ευχαριστώ. Καλησπέρα σε όλους μετά από πάρα πολύ καιρό. Ελπίζω να είστε full γαμάτα και να περνάτε τέλεια. Ω Θεέ μου, δεν ξέρω τι να σας πρωτοπώ. Λοιπόν, όπως βλέπετε, έχω ένα πράγμα εδώ μπροστά μου. Έχω μια γλυκύτατη κυριούλα 30 χρονών που αγόρασα από ένα πολύ καλό μου φίλο. Αν σας ενδιαφέρει ποιο μηχανάκι είναι, θα με ζαλίζετε πάλι στα σχόλια. Είναι ένα NEX 2,5 του 1990. Είναι μαμά, αλλά τα πλαστικά του είναι από ό,τι κάτσει. Έχει ουρά από 4,5. Έχει φτερά μπροστά από άλλα enduro και τέτοια. Βασικά, καλύτερα να σας τη δείξω να έχω κατέβει. Λοιπόν, εδώ βλέπετε το αγαπημένο NEX. Κανονικά δεν είχε αριστερό καθρέφτη όπως βλέπετε στο βίντεο, αλλά τον έβαλε γιατί εντάξει δεν αντέχω χωρίς καθρέφτη. Ουρά πίσω από YZF 4,5. Έχει βγάλει εδώ πέρα πόσα πλαστικά, αεραγωγούς από εδώ, από εκεί. Έχει ελαφρύνει full το μηχανάκι. Έχει και full αυτοκόλλητα για παραπάνω ύπους όπως βλέπετε. Και εδώ πέρα save the dino. Σώστε με. Πίσω έχει ταμπούρο για να προσέχεις και λίγο στο Θεό και να αρχίσει να πιστεύεις. Οι αλλαγές που λέω να κάνω είναι να αλλάξω μάσκα γιατί αυτή είναι από εκεί LR και δεν με ψήνει και πολύ. Αξίσω και να βάψω το φτερό πίσω. Τι άλλο. Αυτά είναι τα βασικά πάνω κάτω. Τώρα ό,τι ξέχασα θα τα πούμε στην πορεία. Πάμε στο δρόμο. Ο φίλος μου που είχε πριν αυτό το NEX το έλεγε Μουχτάρ. Και νομίζω άμα το δείτε ή άμα το πάρετε μια βόλτα καταλαβαίνετε το λόγο. Είμαστε αρκετά Ταλιμπάν. Hey! Why? Οπότε το όνομα Μουχτάρ είναι ένα όνομα που ταιριάζει εντάξει full σε αυτό το μηχανάκι. Έχει κάνει full ταλιμπανιλίκια με αυτό εδώ. Ωστόσο, από τη στιγμή που το πήρα εγώ θέλω να αλλάξουμε ονοματάκι. Γιατί εντάξει, όταν έχεις μια σχέση με ένα μηχανάκι σου και του έχεις δώσει ένα όνομα, δεν θες να του μιλάνε και οι υπόλοιποι με το ίδιο όνομα, ξέρω εγώ. Έχεις μια πολύ συγκεκριμένη σχέση με το μηχανάκι σου, το καταλαβαίνω. Οπότε είναι καλύτερο να βρω ένα άλλο όνομα. Αλλά καλά, ακόμα δεν είμαι σίγουρος για το φίλο του. Τι φίλο είναι το NEX και γιατί να είναι, ας πούμε, άντρας ή γυναίκα ή ουδέτερο, δεν ξέρω. Το κακό με αυτό το μηχανάκι. Εκτός από πολλά πράγματα που έχει και θα τα μάθετε στην πορεία ή θα τα δείτε ενώ με αφήνει, είναι ότι έχει ένα καθρέφτη, κάτι που εντάξει, θα το αλλάξω. Γιατί η φάση με τους καθρέφτες είναι ότι, OK, σε κάποιους μπορεί να μην αρέσει ή πιστεύουν ότι χαλάει την εμφάνιση από το μηχανάκι κτλ. Άλλοι το βλέπουν φλόρικο όπως το κράνος. Ενώ τη βοήθεια που σου δίνει ο καθρέφτης, ρε φίλε, δεν μπορείς να την έχεις πουθενά αλλιώς. Δεν υπάρχει τρόπος να έχεις τόσο σωστό οπτικό πεδίο πίσω σου ενώ κοιτάς μπροστά. Σε αντίθετη περίπτωση, αν δεν έχω καθρέφτες, πρέπει να γυρνάω συνέχεια το κεφάλι μου 180 μοίρες για να καταλάβω ακριβώς τι συμβαίνει πίσω μου και να λάβω τα απαραίτητα μέτρα. Είναι πολύ χαζό δηλαδή να μην έχεις καθρέφτη στο μηχανάκι σου. Είτε θες να πηγαίνεις σαν Κύριος, είτε θες να πηγαίνεις σαν αούγκανο. Θέλω να γυρίσω σπίτι μου χωρίς GPS. Για να βγω Αλεξάνδρας από εδώ. Ευχαριστώ πολύ. Να είστε καλά. Να είστε καλά όλοι. Συγγνώμη. Έχω κάνει κράτηση με το κατσίκι μου. Περάστε. Κατσικόπουλος. Μπρόκο. Γεια σας. Μου έχει λείψει απίστευτα πολύ να οδηγάω μηχάνη μες στην πόλη. Και η φάση είναι ότι τόσο καιρό με τα παιδιά είχα μπει στο Mood Ammaxi να πηγαίνουμε έτσι με τα παιδιά να είμαστε όλοι μαζί κτλ. Καλημέρα σε όλη τη Θεσσαλονίκη! Καλημέρα φίλε! Καλημέρα! Πρώτη φορά Θεσσαλονίκη! Γαμώ, δεν λέω. Αλλά το να πηγαίνεις ρε μάγκες μέσα στο κέντρο με αμάξι και μετά από λίγες ώρες να παίρνεις μηχανάκι να κάνεις το ίδιο. Μετά δεν θες αμάξι, απλά. Ένα θέμα που θέλω πολύ να μιλήσουμε σε αυτό το βίντεο είναι το. Δεν υπάρχει κανένας απολύτως λόγος να μπαίνει στο τρίπτο. Αχ, τι μηχανή έχει αυτός και πόσα κυβικά είναι αυτό και πόσο την πήρες και πόσο παλιά είναι και τι θες να κάνεις με τη μηχανή που θα πάρεις. Πόσα λεφτά θες να κάνει. Τι εμπειρίες θες με αυτή τη μηχανή και πράξει ανάλογα. Δηλαδή, βλέπω κόσμο παίρνει καινούργια παπάκια, καινούργιες μηχανές, ενώ μπορεί να μην έχουν οδηγήσει τίποτα, να μην έχουν ιδέα πώς θα τους βγει όλη η φάση με τη μηχανή. Έχω δει φίλους να ξεκινάνε να γίνουν μηχανόβοι, στην πρώτη στροφή να φεύγουν ευθεία και μετά να παρατάνε το άθλημα. Οπότε δεν προτείνω σε κανένα να παίρνει καινούργιες γενικά. Είτε αμάξια είτε μηχανές είτε οτιδήποτε. Π.χ. εγώ αυτό που ήθελα ήταν να έχω ένα κατσίκι για μέσα στην πόλη, να μπορώ να κάνω τις δουλειές μου έτσι γρήγορα από εδώ από εκεί, να χωράω παντού, να μπορώ να μπω χώμα άμα θέλω, να μπορώ να μάθω τη σουζίτσα μου άμα θέλω. Γενικά μπορώ να κάνω πολλά πράγματα με αυτή τη μηχανή από τα πράγματα τα οποία θέλω να κάνω. Αντίστοιχα, ο καθένας από εσάς που θέλει να ξεκινήσει έτσι να παίρνει λίγο το μικρόβιο, να οδηγάει κάτι κτλ. Δεν χρειάζεται ρε μάγκες από την αρχή να μπαίνετε στο τρίπ. Και βγήκε καινούριος Δούκας και κάνει τόσο. Και ο φίλος μου έχει αυτή τη μηχανή που είναι τόσο ακριβή και ο άλλος έχει εκείνη. Και έστικα ρε φίλε, δεν με νοιάζει τίποτα. Δεν έχει σημασία πώς κινείται η αγορά, πώς κινείται ο κόσμος. Τρελέ μου, μην πας με το κινητό, δεν είναι καλό αυτό. Να σκοτωθούμε ρε μαλάκες μεταξύ μας. Ας τον καθένα να παίρνει ό,τι θέλει, να το ζει όπως θέλει. Δεν χρειάζεται να σε ορίζουν όλοι αυτοί. Εγώ πήρα τον NEX. Που τι είναι το NEX, 250 κυβικά, 30 χρονών. Ξέρω ότι θα κάνω τη δουλειά μου με αυτό, ξέρω ότι θα χαρώ πολύ με αυτό. Και ήδη το έχω 2 μέρες. Και ενώ δεν έχω κάνει ακόμα τη μεταβίβαση και είμαστε εξουσιοδότηση και τέτοια και δεν το πολύ κυκλοφορώ, ας πούμε. Έχω τρελαθεί από το πώς πάει μες στην πόλη, ρε μάγκες. Έχω τρελαθεί αλήθεια. Οπότε δεν με ενδιαφέρει, ξέρω εγώ, πόσο γαμάτη μηχανή μπορεί να έχει κάποιος άλλος. Ή ξεκολλάτε με τα κινητά, ρε κούκλι, ξεκολλάτε.
Ή ξέρω εγώ, για να κάνω motovlog πρέπει να έχω καλή μηχανή και μαλακίες τέτοιες. Ο καθένας ζει όπως γουστάρει τη ζωή του. Αν θέλετε να γίνετε μηχανόβοι, ξεκινήστε. Πάρτε ένα GLX με 500 ευρώ, ξέρω εγώ. Μη σας νοιάζει το τι χρώμα είναι, πώς είναι κτλ. Το ίδιο ισχύει και για όσους μου στέλνουν για να κάνουν motovlog και τέτοια. Αν θέλετε να κάνετε motovlog, αν θέλετε να ξεκινήσετε το YouTube, αν θέλετε να ξεκινήσετε το bungee jumping, κάντε κάτι για να ξεκινήσετε. Απ' την άλλη, αν ο λόγος που σου αρέσουν οι μηχανές, τα motovlogs, όλα αυτά και θες να μπει σε αυτή τη φάση, επειδή αυτό πιστεύεις θα σε γουστάρει ο κόσμος, ίσως οι μηχανές δεν είναι η φάση του. Τι θέλω να πω. Σ' αρέσει η μηχανή γιατί πάει 200 και περνάει την άλλη μηχανή. Δεν σ' αρέσει η μηχανή γιατί ο τρόπος που ζεις με τη μηχανή δεν περιγράφεται. Ο καθένας βέβαια όπως τη βρίσκει. Δεν θα σας πω εγώ τι να κάνετε με τα κανάλια σας και τις ζωές σας. Απλά η μηχανή είναι κάτι πολύ πιο ανώτερο από το ποιος είναι πιο γρήγορος και ποια είναι η καλύτερη μηχανή και πώς φαίνομαι στην καφετέρια, ας πούμε. Δεν άλλαζα ποτέ μηχανή όταν τερμάτισα τον γκάζι από το παπί, άρα τώρα πρέπει να πάρω άλλη μηχανή που θα έχει πιο πολύ γκάζι και πια μπλα μπλα μπλα. Η μηχανή είναι πολλά πράγματα πέρα από τον γκάζι, ξέρω εγώ. Δηλαδή, άλλο το έφτασα στην τελική μιας μηχανής, άλλο το έχω τερματίσει μια μηχανή. Δηλαδή, την έχω τερματίσει παντού, ρε φίλε. Έχω στρίψει τέρμα με αυτή τη μηχανή όσο πάει. Την έχω τερματίσει σε ό,τι μπορεί να κάνει αυτή η μηχανή, την έχω τερματίσει. Απ' την άλλη, δεν πιστεύω ότι οι μηχανές γενικά τερματίζονται εύκολα. Δηλαδή, έχω δει τύπους να κάνουν το γύρο της Ελλάδας με ένα παπί. Έχουμε δει τον άλλο, ξέρω εγώ, τον ακραίο με το XR2,5 που παίζει να κάνει το γύρο του κόσμου. Εμείς τερματίζουμε μια μηχανή, όχι οι μηχανές. Γιατί όταν εγώ π.χ. πήγαινα Σούνιο με το XR δικάβαλο, που έστριβα και έκανα κέρανα, αλλά όταν είχα φτάσει στο Σούνιο, πόναγαν τα μπουτια μου και δεν μπορούσα να κάτσω, ξέρω εγώ. Η μηχανή με τερμάτισε, όχι εγώ αυτήν. Και αυτό συμβαίνει με τις περισσότερες μηχανές. Δηλαδή, ο κόσμος απλά αλλάζει μηχανές για να πάρει την πιο γρήγορη και να χαρεί, ξέρω εγώ, ενώ δεν έχει βρει όντως φάση μηχανή, το feel, αυτό το πράγμα. Το να μπορώ να έχω ένα παπί και να μπορώ να περνάω καλά. Το να μπορώ να έχω ένα 2,5 και να μπορώ να περνάω καλά. Αυτή η φάση γενικά που εγώ τη λατρεύω. Εντάξει. Τι. Γκαμότο. Παίρναμε, φίλε. Ωραίος. Πάμε. Καταλάβατε τώρα, δεν έχω καθρέφτες και πρέπει να σταματήσω, να γυρίσω να τσεκάρω και να πράξω αναλόγως. Ενώ αν είχα τον καθρέφτη μου, κοιτάω, κάνω αυτό που θέλω, ας πούμε. Εν τω μεταξύ, όσο καιρό δεν είχα μηχανή, δεν σταματήσατε να μου στέλνετε. Τσαχ, κάνε motovlog και τσαχ, κάνε motovlog και όλα αυτά. Που βρε γλυκούλιδες, λέτε να είχα μηχανή και να μην έκανα motovlog τόσο καιρό, ας πούμε. Απλά δεν είχα. Γι' αυτό στα motovlogs που ανέβαζα μπορεί να είχα 2 και 3 μηχανές, ξέρω εγώ, διαφορετικές. Γιατί είτε δεν ήταν καμία δικιά μου, είτε ήταν από πολύ παλιά τα βίντεο. Έτσι που λέτε, φίλες και φίλοι. Επίσης, εκτός από ιδέες για όνομα και φίλο αυτής της μηχανής, θέλω να μου γράψετε και ιδέες για τσαχαλέικα motovlog, ξέρω εγώ, που θα θέλατε να με δείτε να κάνω. Διάφορα. Ό,τι του έρθει του καθενός, γράφτε εσείς και αν μου κάνει κάτι θα το τσεκάρω και θα το δούμε την επόμενη. Κάτι ακόμα. Γενικά με τα motovlog μου, δεν είναι ότι με νοιάζει, ξέρω εγώ, να το παίξω πρότυπο και οδηγήστε όπως εγώ. Ξέρω ότι κάποιες φορές μπορεί να πηγαίνω στο διάολο ή καγκούρικα ή όχι σωστά. Δεν είμαι πρότυπο όμως. Το έχω πει 150.000 φορές αυτό. Αν κάποιος πιτσιρικάς θέλει να μάθει πώς να πηγαίνει τη μηχανή του, ας γραφτεί σε μια σχολή οδηγών και ας πάνε να κάνουν μαζί βίντεο. Εγώ ποτέ δεν ήμουν κάτι τέτοιο. Γεια σας, φίλοι μου! Γεια σας! Όπως και να έχει, παιδιά, εγώ αυτά είχα να πω πάνω κάτω. Οπότε θέλω να ευχαριστήσω όλους εσάς που είδατε αυτό το βίντεο. Γράψτε μου τα σχόλιά σας, τις προτάσεις σας. Ό,τι θέλει ο καθένας να μου πει συγκριτικά με όλα αυτά που είπα, παραλίγο να γίνουμε. Και σιγά σιγά θα ξεκινήσουμε να τα λέμε και στα motovlog. Πανάριος, έχω τρελαθεί με αυτό το κατσικάκι, ρε. Έχω τρελαθεί, δεν μπορώ. Να φοράτε πάντα τον προστατευτικό εξοπλισμό σας. Κράνος, γάντια, μπουφάν. Να προσέχετε και να χαμογελάτε. Peace and love. Bye. Να βγάλουμε το γάντι. Μπας και προλάβουμε να δούμε το GPS. Πόσο σπαστικό είναι όταν θες να δεις κάτι από το τσαντάκι σου, βγάζεις το γάντι, αλλά μετά ανάβει το φανάρι και μένεις με το ένα χέρι έτσι, ξέρω εγώ. Και οι άλλοι βλέπουν αυτό. Λένε, τι κάνει αυτός ο κύριος.